Αγαπημένοι μου κάτοικοι διαγωνείς, στο σημερινό μας επεισόδιο θα μιλήσουμε για κάτι πολύ απλό αλλά θαυματουργό. Τη μύτη του σκύλου. Πάμε να δούμε. Η μυτούλα αυτή, η μικρή και θαυματουργή. Τα σκυλιά λοιπόν βλέπουν και αντιλαμβάνονται τον κόσμο με τη μύτη τους και την όσφρησή τους. Είναι ένα από τα πιο προηγμένα τεχνολογικά θαύματα της φύσης, όσο και αν δεν το πιστεύετε. Η μύτη του σκύλου λοιπόν, μέσα από ένα μύθο του Νόε. Όταν ο Νόε λοιπόν έφτιαξε την Κιβωτό, γύρω-γύρω για να την προστατεύσουν, έβαλε σκυλιά. Τα σκυλιά αυτά κάποια στιγμή ανακάλυψαν μια τρύπα στην Κιβωτό. Πήγανε λοιπόν με τη μύτη τους, την κάλυψαν και έτσι ο Θεός τους χάρισε αυτή τη μύτη, την υγρή και υγιή μυτούλα. Λοιπόν, υγρή μύτη ίσον υγιής σκύλος. Το υγρό που καλύπτει τη μυτούλα του σκύλου βοηθά στην απορρόφηση μικροσκοπικών σταγονιδίων, ώστε να μπορεί να εντοπίζει και η όσφρησή του να είναι άριστη. Η μύτη λοιπόν του σκύλου είναι πολλαπλών χρήσεων. Δεν είναι απλά μια μυτούλα όπως η δική μας που εισπνέουμε και εκπνέουμε. Ο αέρας που εισέρχεται διαχωρίζεται από μια πτυχή του ιστού της μύτης σε δύο ξεχωριστές διαδρομές. Η μία είναι για να αναπνέει και η μία είναι για να μυρίζει. Γι' αυτό το λόγο και έχει τόσο εξαιρετική όσφρηση. Μπορεί επίσης να εισπνέει και να εκπνέει ταυτόχρονα. Η μύτη του σκύλου, όπως σας είπα, είναι σχεδιασμένη με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούν να εισπνέει από τα ρουθούνια και να εκπνέει από αυτές τις μικρές σχισμούλες που υπάρχουν εδώ στο πλάι. Όλη αυτή η ικανότητα τον βοηθάει στο να μυρίζει πολύ καλύτερα, διότι δεν εκπνέει κιόλας. Οπότε, ό,τι μυρωδιά εισέρχεται, επιτρέπει στο σκύλο να μυρίζει πολύ καλύτερα από τους ανθρώπους. Η μύτη του σκύλου, να πούμε επίσης ότι είναι στερεοσκοπική. Τα ρουθούνια λοιπόν του σκύλου μπορούν να λειτουργήσουν ανεξάρτητα το ένα από το άλλο. Όπως εμείς. Μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε, αλλά όταν βλέπουμε από το ένα μάτι, αν κλείσουμε το ένα μας μάτι και κλείσουμε το άλλο, βλέπουμε δύο τελείως διαφορετικές εικόνες. Και τελικά ο εγκέφαλός μας τις ενώνει σε μία και βλέπουμε αυτό που βλέπουμε. Έτσι λοιπόν λειτουργεί και η μύτη του σκύλου. Άλλα μπορεί να μυρίσει από εδώ και άλλα από εδώ. Και μετά ο εγκέφαλος του σκύλου ενώνει αυτές τις μυρωδιές και δημιουργεί όλο αυτό το συνοθήλευμα το οποίο λέμε όσφρηση στην ουσία στο σκύλο και έτσι μπορεί να διακρίνει διάφορα συστατικά όταν μυρίζει κάτι. Όπως είχαμε πει και σε προηγούμενο βίντεο, όταν ένα σκύλος εισέρχεται σε ένα σπίτι και μυρίσει ένα φαγητό, μπορεί να καταλάβει από τι συστατικά αποτελείται. Τα σκυλιά λοιπόν μπορούν να μυρίσουν έως 100.000 φορές καλύτερα από τον άνθρωπο. Και θα σας πω άλλο ένα παράδειγμα. Αν εμείς μπορούμε να ανιχνεύσουμε ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη στον καφέ μας, ένας σκύλος είναι σε θέση να ανιχνεύσει την ίδια ποσότητα ζάχαρης σε 1 εκατομμύριο λίτρα νερού. Καταλαβαίνετε, οι δυνατότητες είναι τεράστιες και η ποσότητα, να σας πω, αυτού του νερού αντιστοιχεί περίπου σε μια πισίνα ολυμπιακού μεγέθους. Απίστευτο. Τα σκυλιά επίσης έχουν μέχρι 300 εκατομμύρια οσφρητικούς υποδοχής σε αντίθεση με τους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν μόνο 6 εκατομμύρια. Επίσης, πάμε και σε ένα άλλο θέμα. Οι σκύλοι μέσω της μύτης τους μπορούν να αναγνωρίσουν κάθε κύτταρό μας. Οι άνθρωποι γενικά χάνουν περίπου 50 εκατομμύρια κύτταρα του δέρματός τους κάθε λεπτό. Οι σκύλοι, μπορεί εμείς να μην τα βλέπουμε επειδή είναι μικροσκοπικές νυφάδες, αλλά οι σκύλοι είναι σε θέση να μυρίζουν κάθε μία από αυτές ξεχωριστά. Χάρη σε αυτήν τους τη δεξιότητα, πολλοί σκύλοι χρησιμοποιούνται από τις αστυνομικές δυνάμεις για να βοηθούν τον εντοπισμό ανθρώπων που έχουν χαθεί ή διαφόρων εγκληματιών. Επίσης, οι σκύλοι μπορούν, να το πω έτσι απλά, να μυρίσουν το αόρατο. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Πέρα από τη δυνατότητα όσφρησης οσμών στο περιβάλλον τους, τα σκυλιά, όπως άλλωστε και τα περισσότερα ζώα, έχουν ένα ειδικό όργανο ανίχνευσης μυρωδιάς, το οποίο ονομάζεται Jacobson. Με αυτό το όργανο μπορούν εύκολα να προσδιορίσουν πιθανούς συντρόφους, να διαχωρίσουν φιλικά ή πιθανώς επιθετικά ή εχθρικά ζώα, δηλαδή αυτό που λέμε το ένστικτο οφείλεται και εκεί. Να αναγνωρίσουν τη συναισθηματική κατάσταση των ανθρώπων, όπως είναι ο φόβος, η νευρικότητα ή κάποια στεναχώρια, να καταλάβουν τα πρώτα σημάδια κάποιας εγκυμοσύνης στη γυναίκα. Επίσης, να καταλάβουν όταν κάποιος αρρωσταίνει. Μερικά σκυλιά μπορούν ακόμη να μυρίσουν και τον καρκίνο. Αυτά βέβαια θέλουν κάποια εκπαίδευση τα σκυλιά, δεν είναι το δικό σου το κατοικίδιο στο σπίτι, αλλά υπάρχουν εκπαιδευμένα σκυλιά που κάνουν όλα αυτά. Να πω και κάτι τελευταίο: τα σκυλιά μπορούν να μυρίσουν τον χρόνο. Σύμφωνα με μελέτες, τα σκυλιά μπορούν να αντιληφθούν τη διάρκεια του χρόνου και τις οσμές που κυκλοφορούν στο περιβάλλον. Γι' αυτό μπορούν, παράδειγμα, αν κάπου έχει γίνει ένας φόνος και μετά από 1 με 2 μήνες, βέβαια είναι μεγάλη απόκληση που λέω, αλλά έχει αποδειχθεί ότι σκύλος μετά από 2 μήνες μύρισε αίμα το οποίο έχει καθαριστεί στον τόπο του εγκλήματος. Δηλαδή οι δυνατότητες είναι απίστευτες. Αλλά γενικά, επειδή εμείς τα μικρά μας ζωάκια δεν τα έχουμε τόσο εκπαιδευμένα, βέβαια, ούτε τα χρησιμοποιούμε στο εγκληματολογικό, στο σπίτι μας, καταλαβαίνετε, τα έχουμε γιατί τα αγαπάμε και μας αγαπάνε, μέσα από τη μυτούλα τους και από αυτό το όργανο, το Jacobson, αντιλαμβάνονται πάρα πολλά πράγματα για εμάς, δείχνουν την αγάπη τους, νιώθουν την αγάπη που τους δίνουμε και γι' αυτό ζούμε μαζί αρμονικά. Και κλείνοντας, κάντε subscribe για να γινόμαστε περισσότεροι και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.